Ask Father to speak tonight on the subject of the spiritual warfare. Χαρά μου βέβαια είναι ιδιαίτερα μεγάλη που μετά από τόσα χρόνια και πάλι συναντώμεθα εδώ και ψυχικά ανταμώνουμε και πάλι και μας δίνει αυτό χαρά, γιατί την αντάμωση αυτή την επισφραγίζει το Άγιο Πνεύμα, το Χριστός μας, ο οποίος είναι αγάπη, και όποιος έχει αγάπη έχει το Θεό μέσα του, και εκείνος που έχει το Θεό μέσα του έχει αγάπη, και η αγάπη εκφράζει πάλι την παρουσία του Θεού. Ο πατήρ Ιωάννης μου είπε ότι χρειάζεται να πούμε μερικά πράγματα, μάλλον να παρουσιάσουμε τον πόλεμο που μας κάνει ο διάβολος και ποια είναι η τέχνη του και η επιστήμη του στο να μας υποσχελίζει, μας γερνάει ανάποδα, να μας παίρνει το νου, την καρδιά, τα αισθήματα και να μας τα λερώνει, να μας τα παίρνει και να τα πηγαίνει στη δική του βρωμιά και να μην μας τα αφήνει να τα παίρνει ο Χριστός και να τα αγιάζει. Ο Απόστολος Παύλος λέγει ότι η πάλη του χριστιανού δεν είναι προς σάρκα και αίμα, αλλά προς τα σαρκάς, προς τα εξουσίας, προς τον κοσμοκράτορα του σκότους, αιώνος τούτου, προς τα πνευματικά της πονηρίας, της εμπορανής κλπ. Θέλει να πει με τούτο ότι η δική μας η πάλη δεν είναι όπως παλεύουμε με έναν άνθρωπο ή κάνουμε πόλεμο με άλλους ανθρώπους που γίνεται αίμα και εμπλέκονται οι άνθρωποι σώμα με σώμα. Δεν έχουμε τέτοιον πόλεμο εμείς εδώ, αλλά έχουμε ένα διαφορετικό πόλεμο, νοερό, πνευματικό, που παλεύουμε πάλι σώμα με σώμα, αλλά όχι με σάρκα, αλλά με πνεύμα. Πνεύμα με πνεύμα. Η ψυχή του ανθρώπου είναι πνεύμα. Η ψυχή του ανθρώπου είναι υπόσταση πνευματική, είναι προσωπικό της. Η προσωπικότητα αυτή εκφράζεται με τα μέλη του σώματος. Δηλαδή, όπως βλέπουμε έναν άνθρωπο και μιλάμε έτσι και παρουσιάζει μια προσωπικότητα και μια οντότητα ανθρώπινη, έτσι και η ψυχή του ανθρώπου είναι πνευματική υπόσταση ενός πνευματικού ανθρώπου με μορφή και σχήμα, και μπορώ να πω είναι αυτός ο άνθρωπος που είναι μέσα στο σώμα και είναι ο πραγματικός η κινητήριος δύναμης που εκφράζεται και εξωτερικά ο άνθρωπος. Ο διάβολος σαν πνεύμα που είναι πονηρό και ξέρει πάρα πολύ την τέχνη να μας υποσκελίζει στην αμαρτία, έρχεται με τρόπο εμπειρικό, με πολλή εμπειρία, experience που λέμε στα αγγλικά, και γνωρίζει καλά την τέχνη, το πώς να μας βάζει κάτω και να μας κάνει αμαρτωλούς στα μάτια του Θεού. Μας φέρνει σκέψεις που δεν είναι καθόλου σωστές και καλές. Μας πρόχνει στις διάφορες αμαρτίες με τη φαντασία. Η φαντασία έρχεται με εικόνες, με πρόσωπα, με πράγματα, και δια των εικόνων και των προσώπων σπρώχνει την διάνοια, σπρώχνει το νου, παρακινεί την καρδιά να επιθυμεί πράγματα που ο Θεός δεν τα θέλει, που δεν του αρέσουν του Θεού. Αρέσουν μόνο σε αυτόν τον μαύρο, το σκοτεινό και βρώμικο.
είναι βρώμικος αυτός και εχθρός του Θεού, έτσι θέλει να κάνει και τον άνθρωπο. Εχθρόν του Θεού και βρώμικος. Δηλαδή όπως αυτός ξέρετε θα πάει στην κόλαση, με αυτά που κάνει, θέλει και τον άνθρωπο να τον κάνει να πάει μαζί του κάτω. Πρώτον να ικανοποιήσει την δική του κακία και φθόνο και ζήλα και μίσος, και δεύτερον να λυπήσει τον Θεό και να του πει ότι κοίταξε εσύ έγινες άνθρωπος να σώσεις τον άνθρωπο, σταυρώθηκες για τον άνθρωπο, έχεις το αίμα σου για τον άνθρωπο, αλλά δεν κατόρθωσες τίποτε, σου τους πήρα εγώ τους ανθρώπους. Και με αυτόν τον τρόπο να πικράνει τον αγαθό μας Κύριο. Οι Άγιοι Πατέρες, τον διάβολο, την αμαρτία, την χαρακτηρίζουν και τη λέγουν ότι είναι μυρμηγκολέον. Έρχεται ο διάβολος υπό τη μορφή ενός μικρού πράγματος, μιας μικρής σκέψεως, που είναι σαν το μυρμηγκάκι. Αν αυτό το μυρμηγκάκι, αν αυτή τη μικρή σκέψη, τη μικρή κίνηση που κάνει η αμαρτία μέσα στη σκέψη, μέσα στη φαντασία, μέσα στην αίσθηση του σώματος, που κανείς λέει, μα και τι είναι αυτό, μια μικρή σκέψη, μια μικρή προσοχή πάνω σε έναν κακό λογισμό, σε μια κακή σκέψη, μια κακή φαντασία, μια μαρτωλή που έρχεται και προσβάλλει το μυαλό. Η φαντασία δεν είναι και κάτι σπουδαίο, σου λέει πρόσεξέ το, δεν είναι κακό, άστο και λίγο. Αυτό είναι ένα μυρμηγκάκι. Όταν το αφήσουμε αυτό, δηλαδή τη σκέψη, τη μικρή φαντασία, τη μικρή αίσθηση, και δεν την διώξουμε, δεν τη σκοτώσουμε, που είναι τόσο εύκολη, είναι όπως μπορεί να λιώσουμε ένα μυρμήγκι. Τι είναι? Το κάνουμε έτσι και τελειώνει. Αν αυτό δεν το κάνουμε έτσι, αυτό το μυρμηγκάκι σιγά σιγά ανεπαίσθητα θα μας ξεγελάσει και θα γίνει σαν το λιοντάρι άγριο και μεγάλο. Και όταν θα σηκωθούμε, θα το πάρουμε είδηση ότι κινδυνεύουμε τώρα και πρέπει να πάρω τα μέτρα μου, ήδη αυτό έχει γίνει λιοντάρι και η πάλι γίνεται πάρα πολύ δύσκολη και επικίνδυνη. Και λέει ο Εφραίμος Σύρος ότι κοίταξε, ο διάβολος δεν είναι τυχαίος, δεν είναι απλός, δεν είναι τόσο εύκολος. Κοίταξε, λέει, από την αρχή να χτυπήσει το κακό, γιατί άμα γίνει λιοντάρι, τότε μπορεί να σου συντρίψει τα κόκαλα. Γι' αυτό λοιπόν από τώρα που είναι μικρός, τώρα που είναι λίγος ο λογισμός, τώρα που η φαντασία είναι λίγο αδύναμη, τώρα μόλις φάνηκε, ξερίζωσέ την. Διώξ' την αμέσως, σβήσ' την από τη φαντασία. Άλλαξε λογισμό. Πάρε το όπλο στα χέρια σου. Ποιο είναι το όπλο? Το όνομα του Χριστού. Όπλο κυκλώσεσαι η αλήθεια αυτού. Υπερασπίσου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Υπερασπίσετε το όνομα του Θεού Ιακώβ. Το όνομα του Θεού Ιακώβ είναι ο Χριστός. Λοιπόν, πάρε το όπλο στα χέρια σου, λέει, και χτύπα αυτό το μικρό που σου φαίνεται μικρό. Διότι άμα δεν το χτυπούσεις με το όπλο τώρα θα χρειαστείς πολυβόλο μεθαύριο. Θα χρειαστείς πύραυλο να ετοιμάσεις. Γιατί τόσα έξοδα και τόσους κόπους για πύραυλο και τέτοιο, τώρα με το μικρό, με μια καραμπίνα μπορεί να το χτυπήσεις τώρα. Και σε γλιτώνεις από όλη αυτή τη φασαρία. Λοιπόν, γι' αυτό χρειάζεται, οι πατέρες μιλούν και λένε ότι μήθεν πάση, λέει ο Απόστολος Παύλος. Πρόσεχε σε όλα σου, ξύπνα σε όλα σου, επισκοπούς σε όλα σου, παρατήρα τα πάντα σου, μην αφήσεις κάτι που να σε ξεγελάσει. Πρόσεξε το μάτι σου, πρόσεξε τη σκέψη σου, τη φαντασία σου, τα κίνητρα του σώματος, της καρδιάς σου, όλα να περνάνε από τον έλεγχο της παρατηρήσεως, της φωτίσεως του Θεού. Είναι από Θεού ή όχι? Πρέπει να το δεχτώ ή όχι?
Και όταν σου πει ότι αυτό είναι πονηρό ή κακό, κόψ' το. Χτύπα το με την ευχή και τελειώνει εκεί το θέμα. Τελειώνει εκεί και δεν προχωράει άλλο. Επί παραδείγματο θα σας πω. Να πάρουμε ότι βρίσκουμε ένα σπυράκι που σήμερα στις γυναίκες γίνεται πάρα πολύ συχνά στο στήθος και εκεί αμέσως έρχεται. Μήπως είναι κακό? Να τρέξω. Άμα πεις, δεν είναι τίποτε, θα περάσει, δεν πάω στο γιατρό, το φοβάμαι, λέω ότι αν μου πει πως έχω το κακό και θα στεναχωρηθώ. Μα αυτό δουλεύει όμως. Δουλεύει και όσο τα αφήνεις τόσο είναι εις βάρος σου και μετά θα χρειαστείς μεγάλη εγχείρηση και ο κίνδυνος θα είναι άμεσος να γίνει ένα μεγάλο κακό, δηλαδή να προχωρήσει αυτός ο καρκίνος και μετά έχουμε άλλα επεισόδια πάνω στην υγεία. Όταν όμως την πρώτη αντίληψη ότι υπάρχει κάτι, τρέξε, βγάλ' το. Ο λίγος ο κόπος, ο λίγος ο πόνος και οι ελπίδες της ζωής θα είναι μεγαλύτερες και πιο επιτυχείς. Ο Χριστός μας όπλησε με τα όπλα του φωτός. Τα όπλα του φωτός είναι, με λίγες λέξεις, είναι τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Με την αγάπη χτυπούμε το μίσος. Με τις κακές σκέψεις που μας φέρνει, εμείς το χτυπάμε με τις αγαθές σκέψεις. Αυτός μας φέρνει βλασφημίες κατά του Θεού, της Παναγίας, της πίστεως και εμείς τον καταπολεμούμε με το όνομα του Χριστού, της Παναγίας και με τα ορθά δόγματα της πίστεώς μας. Όπως όταν κάποιος άνθρωπος με σειραφάκι κόψει τα νεύρα του, γνωρίζουμε ότι του φεύγει το αίμα και γίνεται νεκρός. Δεν μπορεί να κάνει καμία κίνηση, καμία ενέργεια. Πεθαίνει με λίγα λόγια. Όταν ο χριστιανός κόψει τις φλέβες, τις σκέψεις του διαβόλου, σταματάει να έχει ενέργεια προς την αμαρτία. Εάν οι σκέψεις γίνουν καθαρές και το φανταστικό του νου, δηλαδή αυτό που φανταζόμεθα, δεν είναι αμαρτωλό, δεν αφήνουμε σκέψεις και εικόνες αμαρτίες να μας απασχολούν, τις κόβουμε με το φόβο του Θεού, το ότι είναι αμαρτία, το ότι δεν πρέπει εγώ αυτά να τα σκέπτομαι, να τα αφήνω μέσα μου και να με απασχολούν, διότι λοιπόν το Πνεύμα το Άγιο, τότε στα να κόβω με το ξηράφι του Θείου Λόγου και με τις πνευματικές σκέψεις, τις φλέβες που έρχεται η δύναμη του σατανά και με σπρώχνει στην αμαρτία, τότε δεν θα έχω κίνηση, δεν θα έχω παρόρμηση από το διάβολο και από τα πάθη να υποπίπτω στις αμαρτίες οι οποίες καταστούν τον άνθρωπο και τον κάνουν στα μάτια του Θεού αμαρτωλό και ακάθαρτο. Γι' αυτό λοιπόν όταν εμείς έχουμε προσοχή με το φόβο του Θεού και προσέχω την κάθε μου σκέψη που έρχεται, την κάθε εικόνα, το κάθε τι που βλέπω, το περνάω από τον έλεγχο του Θείου φόβου και του Θείου νόμου, τότε δεν αφήνω να μπει μέσα μου κακό πράγμα, κακό προϊόν. Η κακία και η βρωμιά του διαβόλου δεν την αφήνω να μπει μέσα. Δηλαδή σταματώ απ' έξω.
Είναι σαν να μου χτυπάει κάποιος την πόρτα, η οποία η πόρτα είναι έξω στη λεωφόρο και χτυπάει την πόρτα μου για να μπει μέσα. Η λεωφόρος είναι ανοιχτή και περνάει όλος ο κόσμος. Μπορεί να χτυπήσει την πόρτα οποιοδήποτε, αλλά εγώ πρέπει να κοιτάξω αυτός που χτυπάει είναι δικός μου ή ξένος, είναι άσπρος ή μαύρος, είναι ληστής ή αγαθός άνθρωπος, είναι δικός μου ή ξένος. Όταν δω ότι είναι μαύρος, ότι είναι ξένος, ότι είναι ληστής, ότι η μορφή του δεν εμπνέει εμπιστοσύνη, δεν θα του ανοίξω. Ας χτυπάει την πόρτα. Αν ξεγελαστώ όμως και του πω, για να δω και εμένα, να τον ανοίξω και λίγο, να δω τι θα μου πει, τέλος πάντων αυτός. Μόλις ανοίξεις λίγο, αρχίζει αυτός και στριμώνει την πόρτα, να μπει μέσα. Αν με νικήσει και μπει μέσα στο χολ, τότε κατακτάει ένα μέρος του σπιτιού. Άμα και εκεί δεν δώσω ανάλογη αντίσταση που χρειάζεται να τον πετάξω έξω, θα με σμπρώξει και θα πάει μέσα στο δωμάτιο. Και όταν εκεί δεν θα μπορέσω να τον βγάλω έξω, στο χώρο και από εκεί έξω, θα με πιάσει και θα με δέσει. Και αφού με δέσει θα με σκοτώσει. Άρα λοιπόν, πώς πρέπει να κάνουμε εκείνο που είπαμε, να μην το ανοίξουμε καθόλου την πόρτα. Μόλις το δούμε ότι είναι εχθρός μας, είναι επικίνδυνος, να μην το ανοίξουμε καθόλου. Και έτσι γλιτώνουμε από όλη αυτή τη φασαρία που θα ακολουθήσει αν τον ανοίξουμε. Έτσι λοιπόν, όταν έρχεται η σκέψη, η βρώμικη, η κακιά, η εχθρική, η δαιμονική, μην ανοίξουμε είσοδο και αρχίσουμε και κάνουμε μελέτη και συζήτηση μαζί. Τάκ, είσαι μαύρος, είσαι εχθρός, καμία συζήτηση. Και αμέσως, μπαμ, με τον Κύριο Ιησού Χριστέ ελεησόμε, η Παναγία Θεοτό και βοήθημε, τον σκοτώνουμε και γλιτώνουμε. Και είμαστε ήσυχοι. Έτσι λοιπόν καταπολεμείται ο νοερός πόλεμος του διαβόλου, ο οποίος είναι τόσο άμεσα επικίνδυνος να χάσουμε την ψυχή μας και αντί να πάμε στον παράδεισο, αντί να πάμε στο φως του Θεού, αντί να πάμε να κατοικήσουμε με τους αγγέλους και τους Αγίους, θα πάμε στο σκοτάδι, θα πάμε στη βρωμιά της κολάσεως και θα έχουμε αντάμωση και συντροφιά αιώνια με τα δαιμόνια που τώρα μόνο με τη φαντασία τρομάζουμε και παθαίνουμε, σκέψου να ζήσουμε και μαζί τους και να τους έχουμε στην πλάτη μας αιώνια. Αλλά αυτό που είναι, που έγκυται στο πώς θα σκεφτούμε. Σκέφτεται τι σημασία έχει αυτό, κοίταξε τα αποτελέσματα. Παράδεισος, κόλασης. Θεός, διάβολος. Φως, σκοτάδι. Ευωδία, άρωμα, βρωμιά. Αιώνια αυτά. Σε τι στέκουν αυτά? Στο πώς εγώ θα σκεφτώ όταν θα έρθει η κακή σκέψη και η κακή φαντασία. Από εδώ θα ξεκινήσουν όλα. Άρα λοιπόν έχει τρομερή σημασία αυτό που πρέπει να φυλάξουμε. Το νου μας καθαρό από σκέψεις, αμαρτωλές, βρώμικες και παθείς και να βάλουμε μέσα σκέψεις φωτεινές, άγιες και το όνομα του Χριστού. Και έτσι θα γλιτώσουμε την κόλαση και θα πάμε στον παράδεισο. Κάποτε ένας ειδωλολάτρης παπάς βρέθηκε μεταξύ των μοναχών και λέγει στους μοναχούς, όταν προσεύχεστε σας μιλάει ο Θεός, σας απαντάει? Λένε όχι, εμένα μου απαντάει, λέει ο Θεός. Λέει, για να μην σας απαντάει ο Θεός, φέρετε η προσευχή σας, δεν είναι καθαρή. Και λένε οι πατέρες ύστερα, σωστά λέει αυτός. Αυτόν τον απαντάει ο διάβολος, γιατί αυτόν υπηρετεί και αυτόν λατρεύει. Αλλά και για μας όμως σωστά είπε. Αφού δεν παίρνουμε απάντηση από τον Θεό στην προσευχή μας, σημαίνει ότι δεν προσευχόμαστε καλά. Κάτι δεν πάει καλά. Έχει μέσα η προσευχή μας παράσιτα και δεν λειτουργεί καλά με τον Θεό.
που σημαίνει ότι όταν προσευχόμαστε αφήνουμε και μπαίνουν σκέψεις ή μας φεύγει ο νους και σκορπάει εδώ και εκεί και η προσευχή μας μένει τύπος, χωρίς ουσία. Γι' αυτό ακριβώς όταν προσευχόμεθα να προσπαθούμε να μην μας φεύγει ο νους και δουλεύει η φαντασία με πράγματα τα οποία δεν έχουν καμιά σχέση με την προσευχή που κάνουμε εκείνη την ώρα. Αλλά εκείνα τα οποία εκείνα που μιλάμε στο Θεό να τα καταλαβαίνουμε. Διότι όταν δεν τα καταλαβαίνουμε εμείς τι λέμε, πώς περιμένουμε να καταλάβει ο Θεός αυτά που λέμε. Διότι από εμείς δεν ξέρουμε εκείνη την ώρα που μιλάμε στο Θεό, δεν καταλαβαίνουμε τι λέμε, γιατί το μυαλό μας πάει αλλού και η γλώσσα λέει, αλλά ο νους πάει κάπου αλλού. Και λέμε καμιά φορά, μα το είπα αυτό, το είπα το πατέρι μου, το είπα το πιστεύω. Γιατί τούτο, διότι λέει συνήθως, δεν το θυμάσαι, διότι ο νους έχει φύγει. Γι' αυτό λοιπόν, καμιά φορά, ή μάλλον, να κρατούμε όσο μπορούμε τη μονολόγιστη αρχή το Κύριε Σου Χριστέ ελεησόμεν, το οποίο είναι μια μικρούλα προσευχή με 5 λέξεις και δεν χρειάζεται πολύ πραγμοσύνη για να κρατήσουμε αυτή την ευχή. Και επειδή αυτή η ευχή είναι πάρα πολύ δυνατή, καθώς απεδείχθη εκ της πράξεως, πέρα το ότι περιέχει τα θεία ονόματα του Χριστού μας, αλλά έχει μέσα θεϊκή δύναμη και χάρη. Δεν είναι σαν τα ονόματα τα δικά μας που δεν έχουν τη σπουδαιότητα. Εκείνο έχει όλη τη θεϊκή δύναμη και χάρη το όνομα του Χριστού. Γι' αυτό λοιπόν, για να είμαστε κατοχυρωμένοι, να είμαστε ασφαλισμένοι, να έχουμε κάλυψη θεϊκή, χρειάζεται όταν, επί παραδείγματι, ξυπνάμε την ώρα που σηκωνόμεθα να φύγουμε για τη δουλειά μας κλπ. Μόλις θα ανοίξουν τα μάτια μας, αμέσως να αρχίσουμε το όνομα του Χριστού, να προσευχόμεθα. Να λέμε Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν, Κύριε Σου. Να πηγαίνουμε να πληθούμε, να τακτοποιηθούμε με το νου ψιθυριστά Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν, Κύριε Σου. Και να δουλεύουμε, να ετοιμασόμαστε κλπ. Μπαίνουμε στο κάρο να πάμε στη δουλειά, κάνουμε το σταυρό μας, σταυρώνουμε το τιμόνι και αρχίζουμε Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν, Κύριε Σου, υπεραγία Θεοτόκιο μου, υπεραγία. Τη μνήμη μας στο Θεό. Πράγμα που θα μας φυλάξει από τα διάφορα του διαβόλου, συγχρόνως δεν έχουμε και ασφάλεια ζωής ακόμη. Διότι το όνομα του Χριστού μας φυλάτει σε μια αόρατη δύναμη και χάρη και κάλυψη. Συγχρόνως κι αν και ο δαίμονας έχει να μας κάνει, να μας προσκυλήσει ή μάλλον να μας κάνει καμιά δουλειά, να μας σκοτώσει, να μας κάνει καμιά ζημιά, το όνομα του Χριστού θα τον διώξει από μπροστά μας και θα γλιτώσουμε. Πόσοι άνθρωποι με την προσευχή έχουν γλιτώσει από βέβαιο θάνατο, από τροχαίο. Έχουμε πάρα πολλά βέβαια γύρω από το γεγονός αυτών των τροχαίων ατυχημάτων, που με τη χάρη του Θεού και με προσευχή και με το ότι φέρουμε μέσα στο κάρο ένα σταυρό, φέρουμε μια εικονούλα ενός Αγίου, μια της Παναγίας, όλα αυτά είναι ασφάλεια για μας τους χριστιανούς. Γι' αυτό λοιπόν το όνομα του Χριστού πρέπει να είναι για τη ζωή μας ολόκληρη μια, πώς θα το πω, όπως έχουμε, όπως διατηρούμεθα με την αναπνοή, με το οξυγόνο, με την τροφή, με το ένδυμα, με το φαγητό. Χωρίς αυτά δεν μπορούμε να ζήσουμε. Έτσι δεν μπορεί να ζήσει και η ψυχή τη ζωή του Χριστού, τη ζωή της σωτηρίας, εάν δεν διατηρείται με όλα τα συστατικά τα οποία απαιτούνται για να ζήσει η ψυχή μας και εδώ στη ζωή, την πρόσχερη, με υγεία πνευματική και με τη χαρά του Χριστού, αλλά και αιώνια. Όταν κανείς παραμιλήσει τη δουλειά του, την υγεία του, τη διατροφή του, τα αποτελέσματα θα είναι να αρχίσει να παθαίνει καθίζηση συγγενική, ούτω πώς και όταν δεν επιμελούμε τα ψυχικά τον εαυτό μας με τροφές πνευματικές που μας παρέχει το Ιερό Ευαγγέλιο, η πατερική διδασκαλία, τα μυστήρια της Εκκλησίας, θα αρχίζουμε
να υποβαθμίζεται η ψυχική μας υγεία με αποτέλεσμα να δίνουμε πρόσφορο έδαφος στο μικρόβιο της αμαρτίας να δράσει μέσα μας και έτσι να χάσουμε την υγεία μας με αποτέλεσμα να κρίνεται η σωτηρία, η αιώνια σωτηρία μας. Έχουμε φόβο θανάτου, πρώτος εγώ, και λέμε φοβάμαι το θάνατο, φοβάμαι να φύγω. Μα γιατί φοβάσαι? Μα είπε ο Χριστός να μην φοβούμε το θάνατο το σωματικό, αλλά το ψυχικό. Γιατί φοβάσαι να φύγεις από τη ζωή? Φοβάσαι διότι δεν έχεις τη μαρτυρία της ίδιας σου ότι είσαι εντάξει. Κάτι δεν πάει καλά και να φοβάσαι σημαίνει ότι εντάξει καλά με τον Θεό. Κάνε το λογαριασμό σου καλά με τον Θεό. Τακτοποιήσου μαζί του και μετά δεν φοβάσαι. Φοβάσαι να προσεστείς στην αστυνομία, σημαίνει ότι κάτι έχεις κάνει μαζί της, κάποιο νόμο έχεις παραβεί. Αν έχεις καθαρά το μέτωπό σου και δεν έχεις πουθενά σφάλει, πας με θάρρος. Και στην αστυνομία και στο δικαστήριο και δεν φοβάσαι. Όταν φοβάσαι σημαίνει ότι συνήθως ότι κάτι έχεις κάνει. Λοιπόν, τακτοποίησε αυτό το χρέος σου έναντι του νόμου, του Θεού νόμου και δεν θα φοβηθείς το θάνατο και απέναντι τέλος πάντων του νόμου του κράτους και δεν φοβάσαι ούτε δικαστήριο ούτε φυλακή. Πάει η πόρτα, άμα τον ανοίξω, αφού βλέπω ότι είναι μαύρος, τι τον θέλω μέσα εδώ, που είναι γύφτος, τι θα μου φέρει αυτός μες στο σπίτι, που είναι βρωμιάρης, θα έρθει με λερός μέσα, γιατί να τον ανοίξω. Λοιπόν, το αυτεξού σου είναι, αν θέλω τον ανοίγω, αν δεν θέλω δεν τον ανοίγω. Λοιπόν, αν τον αποκλείσω, γλιτώνω και δεν παθαίνω τη ζημιά. Άμα τον ανοίξω έρχεται και μου κάνει ιστορίες. Λοιπόν, και παθαίνω ας πούμε κακό πράγμα. Λοιπόν, και εγώ δεν τον ανοίγω, δηλαδή δεν δέχομαι το κακό και τότε δεν έχω και ευθύνη. Δηλαδή, διότι δεν αμαρτάνω. Όταν όμως τον δεχτώ και ξέρω αφού είναι κακό γιατί τον δέχομαι, τότε θα υποστώ τις συνέπειες της αποδοχής του κακού. Εκεί το αυτεξούσιο. Έχει την εξουσία ο άνθρωπος εν την ελευθερία του να υπακούσει ή να μην υπακούσει στο κακό. Ή να υπακούσει στον νόμο του Θεού ή να τον παραβεί τον νόμο του Θεού. Αν δεν ήταν αυτό, δεν θα βρισκόταν ο άνθρωπος υπό την κρίση του Θεού να κρυφτεί κάποια μέρα. Καταλάβατε.